Χαίρετε και καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα βίντεο. Crypto Witcher εδώ. Και στο σημερινό βίντεο θα ασχοληθούμε πάλι με το παθητικό εισόδημα. Θα σας δείξω έτσι έναν τρόπο πάρα πολύ εύκολο. Απλά ψάχνοντας και βλέποντας βίντεο στο διαδίκτυο, το πώς μπορούμε να κερδίζουμε χρήματα. Το οποίο έχει διπλά ωφέλη, γιατί εν μέρη μας δίνει το παθητικό εισόδημα, που θα σας δείξω πώς γίνεται. Και δεύτερον, διαφυλάσσει την ανωνυμία μας και προστατεύει τα προσωπικά μας δεδομένα κάθε φορά που επισκεπτόμαστε το διαδίκτυο. Οπότε έτσι πάρα πολύ σημαντικό και πρέπει να το χρησιμοποιούμε όλοι. Είχα αναφερθεί παλαιότερα στο συγκεκριμένο τρόπο. Δεν ξέρω πόσοι από εσάς το ακολουθήσατε ή όχι, αλλά πραγματικά εν έτη 2022 και με όλα αυτά που έχουμε, την ανάπτυξη των κρυπτονομισμάτων και το Web3 που έρχεται, έτσι πρέπει να το υιοθετήσουμε όλοι άμεσα. Και θα σας μιλήσω αμέσως γι' αυτό. Πριν πάμε λοιπόν στο θέμα μας σήμερα, επειδή είχε γίνει ένα θέμα τις προηγούμενες ημέρες, πολλοί φίλοι διαμαρτύρονται ότι σβήνω τα σχόλια. Παιδιά, σας το λέω, σας το έχω πει και σας το λέω και θα σας το ξαναπώ, ότι δεν έχω σβήσει μέχρι τώρα ούτε ένα σχόλιο. Εγώ προσωπικά στο YouTube, ό,τι γίνεται, όποια σχόλια διαγράφονται από το YouTube αυτόματα. Δεν ξέρω, ίσως ανεβάζετε κάποιο προσβλητικό μήνυμα ή κάποιες φορές μπορεί να ανεβάζετε κάποιο link ή μπορεί για παράδειγμα να γράφετε crypto.com, όπου το bot, ο αλγόριθμος του YouTube το εκλαμβάνει σαν link και οπότε αυτά τα μηνύματα διαγράφονται. Εγώ προσωπικά για να διαγράψω ένα μήνυμα θα πρέπει την ώρα που έρχεται, γιατί συνήθως όταν κάποιος δημοσιεύει κάτι, μου γράφει ένα σχόλιο, συνήθως τα σχόλια διαγράφονται τα αμέσως επόμενα δευτερόλεπτα. Δεν διαγράφονται λοιπόν μετά από 1-2 ώρες ή την επόμενη μέρα. Για να το διαγράψω εγώ, όπως είπε και ένας φίλος, κατά λάθος, έτσι εισαγωγικά, για να το διαγράψω εγώ λοιπόν το σχόλιο, πρέπει να είμαι πάνω στον υπολογιστή ή στο κινητό την ώρα που κάποιος γράφει ένα σχόλιο και αφού μου έρθει μήνυμα στις ειδοποιήσεις, έτσι, να πάω στο σχόλιο, να κλικάρω πάνω εδώ στο εικονίδιο και να πατήσω κατάργηση. Οπότε πρέπει να κάνω 3 κλικ για να διαγράψω κάποιο σχόλιο. Έτσι, οπότε το κατά λάθος, σε εισαγωγικά, έτσι, φεύγει αυτομάτως από το μυαλό μας. Γιατί εντάξει, έχω 15 χρόνια πρακτικής εξάσκησης πάνω στους υπολογιστές, οπότε το να κάνω 3 κλικ κατά λάθος για να διαγράψω ένα σχόλιο, έτσι δεν υπάρχει σε καμία περίπτωση. Σας είπα ότι τα σχόλια όλα διαγράφονται από το YouTube και μόνο από το YouTube. Εγώ προσωπικά, ακόμα και προσβλητικό να είναι ένα σχόλιο ή οτιδήποτε, έτσι, είμαι υπέρ της ελευθερίας λόγου. Ο καθένας έχει το δικαίωμα να λέει και να υποστηρίζει ό,τι θέλει. Οπότε δεν μπορώ να διαγράψω και να φημώσω κάποιον εφόσον θέλει να πει κάποια πράγματα. Έτσι, για να το κλείσουμε το συγκεκριμένο κομμάτι με τα σχόλια. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε τι έχουμε σήμερα. Σας είχα μιλήσει βέβαια και παλαιότερα για το συγκεκριμένο και δεν είναι άλλο από το Brave Browser. Έτσι, το Brave Browser είναι κάτι πρωτοποριακό που δεν υπάρχει κάτι αντίστοιχο αυτή τη στιγμή στην αγορά. Είμαι σίγουρο ότι πολλοί από εσάς χρησιμοποιείτε τους απλούς browser όπως είναι το Google Chrome, όπως είναι το Microsoft Edge, όπως είναι το Safari ή τέλος πάντων το Firefox ή τέλος πάντων κάποια browser τα οποία είναι προεγκατεστημένα στις πλατφόρμες που χρησιμοποιείτε, είτε χρησιμοποιείτε ηλεκτρονικό υπολογιστή, είτε χρησιμοποιείτε laptop, είτε tablet, είτε κινητό τηλέφωνο. Έτσι, κάποια browser είναι προεγκατεστημένα και η πλειοψηφία των ανθρώπων χρησιμοποιεί αυτά τα browser. Λοιπόν, να σας πω κάτι για τα browser έτσι, που χρησιμοποιεί περισσότερος κόσμος. Ας πάρουμε για παράδειγμα το Google Chrome, έτσι, που είναι το πιο διαδεδομένο browser στον κόσμο αυτή τη στιγμή. Η Google Chrome, κάθε φορά που μπαίνουμε εμείς μέσα στο διαδίκτυο και ψάχνουμε κάτι, έτσι επισκεφτόμαστε διάφορα site ή βλέπουμε βίντεο στο YouTube ή μπαίνουμε στο Facebook ή οπουδήποτε αλλού, όλες αυτές οι αναζητήσεις που κάνουμε μέσω του Google Chrome και αυτομάτως μέσα από την μηχανή αναζήτησης της Google, ακόμα και από τα Google Maps, έτσι, ό,τι έχει να κάνει τέλος πάντων με την πλατφόρμα της Google, ιχνηλατεί τις αναζητήσεις μας, δηλαδή κρατάει ένα ιστορικό με το IP μας, το IP είναι η ψηφιακή ταυτότητά μας, όπως έχουμε την ατομική μας ταυτότητα, έτσι, και το IP είναι μια ψηφιακή ταυτότητα που λέει επί της ουσίας πού ανήκει το συγκεκριμένο IP, σε ποιον ανήκει και από πού έχει πρόσβαση, από την Ελλάδα για παράδειγμα ή από το εξωτερικό ή από οπουδήποτε, και ακόμα και την τοποθεσία. Οπότε το IP μας δείχνει, είναι η ψηφιακή μας ταυτότητα και δείχνει το ποιοι είμαστε. Όλα αυτά τα διάφορα browser
και η Google Chrome, όπως είπαμε τώρα για το παράδειγμα, ιχνηλατούν, παίρνουν το IP μας και αποθηκεύουν τα δεδομένα περιήγησής μας και αργότερα πουλάνε αυτά τα δεδομένα σε διάφορες εταιρείες για να έρθουν και να μας βομβαρδίζουν με διάφορες ειδήσεις και αυτοί να βγάζουν εκατομμύρια, έτσι και εμείς να μην παίρνουμε τίποτα. Και τα δεδομένα μας τα παίρνουν, έτσι δεν μπορώ να πω ότι μας τα κλέβουν, γιατί κάθε φορά που χρησιμοποιούμε μια πλατφόρμα για πρώτη φορά, μας δίνει την επιλογή να αποδεχτούμε τους όρους χρήσης. Πιστεύω ότι κανένας από εμάς δεν διαβάζει τους όρους χρήσης και αν διαβάσετε λοιπόν αυτούς τους όρους χρήσης θα δείτε μέσα για αυτά που σας λέω τώρα για τα δεδομένα. Αν πάμε χαρακτηριστικά έτσι για να δούμε ποια είναι η Google και πατήσουμε για παράδειγμα Google Market Cap για να δούμε έτσι πού βρίσκεται η Google αυτή τη στιγμή. Μια πολύ απλή αναζήτηση στο διαδίκτυο. Έτσι μας δείχνει την κεφαλαιοποίηση αυτή τη στιγμή της Google. Και θα μου πείτε τώρα πώς γίνεται η Google έτσι ένα δωρεάν software, ένα δωρεάν πρόγραμμα να βρίσκεται στην 4η θέση της παγκόσμιας κατάταξης με 2,8 τρισεκατομμύρια, όχι συγγνώμη, με 1,8 τρισεκατομμύρια. Έτσι. Αυτή είναι η αξία της Google. Μια πλατφόρμα η οποία χρησιμοποιείται δωρεάν. Έτσι δεν είναι επιπληρωμή η Google. Οπότε πώς γίνεται μια τέτοια εταιρεία να είναι η 4η μεγαλύτερη στον κόσμο και να έχει μια περιουσία 1,8 τρισεκατομμύρια δολάρια. Είναι ο τρόπος που σας περιέγραψα. Παίρνει τα προσωπικά μας δεδομένα, τα δίνει στις διάφορες εταιρείες που θέλουν να διαφημιστούν μέσω από την Google. Οπότε εμείς μπορεί να ψάχνουμε μέσω της Google ένα site για παπούτσια, να αγοράσουμε κάποια παπούτσια, να δούμε κάποια ρούχα ή κάποιο εισιτήριο για να πάμε ένα ταξίδι κτλ. Οπότε όλες αυτές τις πληροφορίες συλλέγονται και μετά δίνονται σε άλλες εταιρείες και μας βομβαρδίζουν με διαφημίσεις πάνω στο αντικείμενο που έχουμε ψάξει. Και πιστεύω ότι το έχετε συναντήσει το φαινόμενο συχνά. Και επίσης έχω ακούσει και περιπτώσεις και μου είχε συμβεί και εμένα να μιλάω με έναν φίλο μου, να έχουμε διάλογο, να μιλάμε για κάτι και μετά να ανοίξω εγώ το κινητό μου, να μπω μέσα στο Instagram και να δω διαφήμιση πάνω για αυτό που κουβέντιαζα εγώ με τον φίλο μου, που σημαίνει ότι μπορούν να καταγράφουν ακόμα και την ομιλία μας. Και αυτό αφορά την Google. Λοιπόν, υπάρχει ένα browser, μια εναλλακτική, που σας είπα είναι το Brave Browser, το οποίο έχει χτιστεί στην ανωνυμία, έχει χτιστεί σαν ένας ad blocker, έτσι, οπότε δεν επιτρέπει καμία πληροφορία για το ποιοι είμαστε και το τι ψάχνουμε να φύγει έξω από το browser. Οπότε, ό,τι ψάχνουμε, ό,τι αναζητήσεις κάνουμε μέσα στο Brave Browser, που μπορούμε να το εγκαταστήσουμε παντού, έτσι, από κινητά τηλέφωνα, λάπτοπ, υπολογιστές κτλ. Ό,τι λοιπόν ψάχνουμε μέσα στο Brave Browser μένει μέσα στο Brave Browser και δεν φεύγει και δεν πουλάει τα δεδομένα μας σε άλλες εταιρείες. Όλα τα δεδομένα μας είναι ασφαλή μέσα στον browser. Πάρα πολύ σημαντικό. Και το δεύτερο είναι ότι μας δίνει την δυνατότητα να κερδίζουμε χρήματα μέσα από το Brave. Όπως βλέπετε εδώ πέρα στα δεξιά της οθόνης, αυτή τη στιγμή εγώ χρησιμοποιώ το Brave Browser τώρα πάνω από έναν χρόνο, αν δεν κάνω λάθος. Και όπως θα δείτε, σε όλο αυτό το διάστημα έχω κερδίσει μόνο από τον υπολογιστή, γιατί στο κινητό έχω διαφορετικό πορτοφόλι. Έχω περίπου άλλα 20 νομίσματα στο πορτοφόλι. Όπως βλέπετε λοιπόν, έχω αυτή τη στιγμή 64,78 BAT. Τα BAT είναι το νόμισμα του συγκεκριμένου browser, το Basic Attention Token, οπότε γράφεται BAT εν συντομία, όπως λέμε νυχτερίδα. Και αυτή τη στιγμή έτσι το συγκεκριμένο νόμισμα βρίσκεται στη θέση 92 με 0,81 του ευρώ αξία. Έτσι υπάρχουν 1,5 δισεκατομμύριο νομίσματα, από τα οποία σχεδόν όλα βρίσκονται έξω στην αγορά. Έτσι επίσης πάρα πολύ σημαντικό και εδώ βλέπουμε έτσι την αξία της τιμής του. Λοιπόν, οπότε τι μας προσφέρει το Brave Browser. Λοιπόν, σας είπα ότι δεν δίνει τα στοιχεία μας, τις αναζητήσεις μας και το ποιοι είμαστε σε άλλες εταιρείες. Κάθε φορά που ανοίγουμε το Brave και το κλείνουμε, όλα αυτά τα στοιχεία της αναζήτησης χάνονται. Έτσι κανένας δεν έχει πρόσβαση σε αυτά τα δεδομένα. Και επίσης μας δίνει, έτσι μπορείτε να κάνετε μια περιήγηση μέσα στο site της Brave. Να πω ότι είναι δωρεάν, δεν χρειάζεται να πληρώσετε κάτι, απλά το κάνετε ένα download
και ξεκινάτε να το χρησιμοποιήσετε κατευθείαν. Επίσης, να πω ότι εγώ δεν κερδίζω κάτι από αυτό, δεν υπάρχει κάποιο affiliate ή οτιδήποτε. Έτσι. Οπότε δεν το προωθώ για δικό μου καλό, το προωθώ για δικό σας καλό, για να μπορείτε να βγάλετε ένα παθητικό εισόδημα. Και ένας τρόπος είναι όπως τώρα εμφανίστηκε εδώ κάτω, βλέπετε, αυτή είναι η διαφήμιση. Το Brave λοιπόν μας δίνει τη δυνατότητα να βλέπουμε διαφημίσεις κατ' επιλογή και όχι κάθε φορά που ανοίγουμε ένα site, οποιοδήποτε site, να μας διαφημίζει αυτό τις δικές του διαφημίσεις και όλες αυτές οι εταιρείες, τα browser όπως είναι Google Chrome, να παίρνουν τα λεφτά των διαφημίσεων και εμείς να μην παίρνουμε τίποτα. Το Brave μας δίνει τη δυνατότητα, μας έρχεται αυτή η ειδοποίηση εδώ κάτω δεξιά, οπότε αν εγώ την πατήσω τώρα, θα μου ανοίξει ένα παράθυρο και θα μου διαφημίσει ένα προϊόν, όπως το είναι τώρα, είναι έξω για παράδειγμα. Έτσι. Κλείνω το παράθυρο και εγώ τώρα κέρδισα νομίσματα, να κάνουμε και μια ανανέωση από την διαφήμιση που μόλις έλαβα. Και όπως θα δείτε, όσο καιρό χρησιμοποιώ το Brave, έχω κερδίσει 64,78, που η αξία τους είναι $58 αυτή τη στιγμή, και αυτό το μήνα έχω μαζέψει 4,2 νομίσματα με τον τρόπο που σας εξήγησα. Βέβαια δεν είναι υποχρεωτικό να βλέπετε διαφημίσεις. Αν θέλετε πάρα πολύ απλά μπορείτε στις ρυθμίσεις, έτσι, που όταν θα κάνετε την κατάσταση στο Brave θα σας ανοίξει ένα tutorial για να σας δείξει πώς λειτουργεί το Brave, αλλά πιστέψτε με είναι πάρα πολύ απλό και θα σας δώσει την επιλογή να κλείσετε τις διαφημίσεις, οπότε τώρα δεν θα μου εμφανίζονται καθόλου διαφημίσεις μέσα στο Brave, ό,τι σελίδα και να ανοίξω, οτιδήποτε και αν γίνει, δεν θα μου εμφανίζονται καθόλου διαφημίσεις, αλλά μπορείτε να τις έχετε ανοιχτά, όπως τις έχω εγώ, και ανατακτά διαστήματα, έτσι να σας εμφανίζεται αυτό το μήνυμα κάτω δεξιά, αυτό το παραθυράκι, και να το κλικάρετε και να σας ανοίγει μια διαφήμιση και να σας πληρώνει το browser σε BAT νομίσματα μέσω από αυτό. Το ίδιο συμβαίνει και στο κινητό, σας έρχεται μια ειδοποίηση, άμα την ανοίξετε την ειδοποίηση, έτσι θα σας πληρώσει το Brave για την διαφήμιση που παρακολουθήσετε. Και επίσης έχετε τη δυνατότητα να το κλείσετε και να μην βλέπετε ούτε μία διαφήμιση. Και είναι τελείως δωρεάν. Λοιπόν, οπότε έχει διπλά τα ωφέλη. Έτσι, προσωπικότητα, κρατάμε τα προσωπικά μας στοιχεία ασφαλή από όλες τις εταιρείες που προσπαθούν να προωθήσουν, έτσι, τα εμπορεύματά τους ή οτιδήποτε άλλο αυτό, οι υπηρεσίες τους και όλα αυτά μέσω του διαδικτύου και μέσω των διάφορων browser, και μας δίνει τη δυνατότητα έτσι να κερδίζουμε εμείς τα χρήματα. Σε κάθε διαφήμιση λοιπόν που βλέπουμε, το 70% του ποσού έρχεται σε εμάς και το 30% το εισπράττει η Brave. Οπότε είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και εντάξει, τώρα δεν χρειάζεται να σας δείξω, έτσι βλέπετε εδώ πέρα πώς λειτουργεί το Brave και πώς λειτουργούν τα υπόλοιπα από θέμα ασφαλείας. Έτσι και μπορείτε να κάνετε τη δικιά σας έρευνα μέσα στο site για να δείτε πώς δουλεύει και πώς έχει χτιστεί το συγκεκριμένο browser. Να πούμε ότι βασίζεται πάνω στο Chromium, έχει πάρα πολλά κοινά με το Google Chrome, οπότε αν το χρησιμοποιήσετε και χρησιμοποιείτε Google Chrome και μετά πάτε στο Brave, θα σας φανεί η μετάβαση πάρα πολύ απλή, γιατί είναι χτισμένα πάνω στην ίδια φιλοσοφία, πάνω στην ίδια πλατφόρμα, στο Chromium. Είναι σαν να λέμε κάποια project που έχουν χτιστεί πάνω στο blockchain του Ethereum για παράδειγμα ή του Solana κτλ. Λοιπόν, και επίσης ένα άλλο πάρα πολύ σημαντικό είναι ότι μας δίνει, έτσι, για τους δημιουργούς, που συνιστώ όλους τους ανθρώπους που ασχολούνται με το YouTube ή έχουν ένα κανάλι στο Twitter με πολλούς ακολούθους κτλ. Να έρθουν να κάνουν μία εγγραφή στο Brave Rewards. Έτσι, ερχόμαστε εδώ πέρα, πάμε στο Business και πάμε for Creators και μας ανοίγει το συγκεκριμένο παράθυρο. Κάνουμε έναν λογαριασμό και με αυτό το λογαριασμό τι κερδίζουμε? Είμαστε πλέον συνεργάτες κατά κάποιο τρόπο της Brave και μπορούμε να κερδίζουμε επιπλέον χρήματα μέσω των ακολούθων μας από τη συγκεκριμένη πλατφόρμα. Επί παραδείγματι, αν πάμε στο κανάλι στο YouTube και πάτε σε έναν οποιοδήποτε δημιουργό, τώρα εντάξει, θα σας δείξω εμένα για παράδειγμα, βλέπετε εδώ πάνω έχετε δύο εικονίδια δίπλα στην μπάρα αναζήτησης. Ένα είναι το σηματάκι της Brave που είναι το λιοντάρι, και άμα το κλικάρω μας λέει ότι αυτή τη στιγμή έχουν αποκλειστεί 8 διαφημίσεις και ιχνηλάτες, που αν ανοίγαμε το YouTube με οποιοδήποτε άλλο browser, έτσι, αυτά δεν θα είχαν αποκλειστεί και θα τρέχανε και θα παρακολουθούσαν τις κινήσεις μας και όλα αυτά. Και μας λέει ότι το Brave, έτσι, το έχει
θα έχει αποκλείσει. Επίσης μπορούμε να το κλείσουμε από εδώ πάνω και να τρέχουν όλα αυτά που τρέχουν στο YouTube. Το δεύτερο που βλέπουμε, συγγνώμη, είναι εδώ δίπλα το συγκεκριμένο συμβολάκι, το τρίγωνο, που αν το πατήσουμε λέει ότι ο CryptoWitcher είναι ένας επαληθευμένος δημιουργός και μπορεί κάποιος να στείλει ένα φιλοδόρημα. Έτσι, οπότε αν πατήσει εδώ πάνω, μπορεί κάποιος να δείξει την αγάπη και την υποστήριξή του στο κανάλι και να στείλει κάποιο από τα BAT που έχει κερδίσει έτσι δωρεάν παρακολουθώντας τις διαφημίσεις σε μένα ή σε οποιονδήποτε άλλο δημιουργό. Και αυτό δίνει τη δυνατότητα σε ανθρώπους, π.χ. σε ανεξάρτητους δημοσιογράφους που δεν ανοίγουν σε κάποιο κανάλι κτλ. Και ανεβάζουν μόνοι τους βίντεο και καλύπτουν θέματα κτλ. Έτσι τους δίνει τη δυνατότητα με τους ανθρώπους που τους ακολουθούν και τους στηρίζουν να μπορούν να τους συνδράμουν στο έργο τους έτσι και να τους βοηθήσουν να μεγαλώσουν το κανάλι τους και όλα αυτά. Μπορείτε να πάτε σε οποιοδήποτε π.χ. ακόμα και στο Twitter για παράδειγμα, μπορείτε να συνδέσετε το λογαριασμό σας εδώ πέρα στο Brave Rewards, να βάλετε το κανάλι σας στο YouTube, να βάλετε το κανάλι σας στο Twitter, στο Twitch αν έχετε και κάνετε streaming παιχνίδια κτλ. Έτσι μπορείτε να συνδέσετε, όπως βλέπετε εδώ πέρα, YouTube, το δικό σας προσωπικό site, έτσι το Twitch και κάποια άλλα. Και αν πάμε εδώ πέρα στο Twitter για παράδειγμα, κάτω από οποιοδήποτε post που ανεβάζω ή κάποιος άλλος που είναι συνδεδεμένος, βλέπουμε ότι έχει το φιλοδόρημα. Οπότε να πατήσουμε εδώ πέρα. Για ανανέωση. Οπότε να πατήσουμε στο φιλοδόρημα, μας ανοίγει το συγκεκριμένο παράθυρο και μας λέει να δώσουμε έτσι ένα tip σε κάποιον δημιουργό. Αν πάμε τώρα π.χ. στην αρχική σελίδα, μπορούμε να δούμε π.χ. την Φόρμουλα 1, έτσι, πατάμε πάνω φιλοδόρημα και μας λέει ότι αυτός ο δημιουργός, η Φόρμουλα 1, το κανάλι της στο Twitter, δεν έχει κάνει το συγκεκριμένο λογαριασμό, οπότε δεν μπορούμε να στείλουμε. Ή αν στείλουμε μπορεί να χαθούν κτλ. Οπότε αν θέλετε να το κάνετε, πρέπει να μας δείχνει ότι ο δημιουργός έτσι, είναι πιστοποιημένος. Αν πατήσουμε π.χ. πάνω στο CoinMarketCap, μας λέει ούτε το CoinMarketCap είναι συνδεδεμένο. Και με μια σύντομη έρευνα που είχα κάνει, πολλοί YouTuber, ειδικά στον ελληνικό χώρο, έτσι δεν έχουν ενεργοποιήσει το συγκεκριμένο reward από το Brave ή μάλλον δεν χρησιμοποιούν Brave, δεν ξέρω, αλλά πραγματικά είναι κρίμα εν έτη 2022 να μην χρησιμοποιούμε το Brave και όλα αυτά τα δεδομένα να μας τα κλέβουν εταιρείες και να υποφελούνται εις βάρος μας, οπότε έτσι πραγματικά πρέπει να γυρίσουμε στο Brave και σας είπα εγώ δεν έχω να κερδίσω κάτι από αυτή την... δεν το προωθώ για δικό μου καλό, το προωθώ για δικό σας καλό, για το παθητικό εισόδημα που σας είπα έτσι, χρησιμοποιώντας απλά το Brave κερδίζουμε χρήματα, που σε οποιαδήποτε άλλη περίπτωση χρησιμοποιώντας ένα οποιοδήποτε άλλο browser δεν θα κερδίζαμε τίποτα. Και συν της άλλης ότι αυτές οι εταιρείες θα κλέβανε τα προσωπικά μας δεδομένα με τη συγκατάθεσή μας βέβαια, γιατί κάθε φορά σας είπα όταν συμφωνούμε στους όρους χρήσης της αντίστοιχης πλατφόρμας, υπηρεσίας κτλ. Έτσι κάτω-κάτω στα μικρά γραμματάκια μπορεί να γράφει αυτά για τα δεδομένα που σας λέω. Οπότε είναι συγκατάθεσή μας γίνεται όλο αυτό που γίνεται. Λοιπόν, αυτά με το Brave Browser. Σας συνιστώ, εγώ μετά από 1,5 χρόνο πώς το χρησιμοποιώ είμαι 100% ευχαριστημένος, δεν έχω κανένα απολύτως παράπονο και έτσι κερδίζουμε το παθητικό μας εισόδημα και εδώ πάνω βλέπετε πόσοι χνηλάτες και διαφημίσεις έχει σταματήσει το browser μέχρι τώρα, περίπου 600.000, έτσι πόσος χώρος έχει εξοικονομηθεί 10 GB, γιατί κάθε ένα πρόγραμμα που τρέχει στο background έτσι καταναλώνει χώρο κτλ. Και επίσης πόσες ώρες έχω εξοικονομήσει χρησιμοποιώντας το Brave, γιατί για παράδειγμα όταν ανοίγω το YouTube βλέπουμε ότι έχει σταματήσει αυτή τη στιγμή 8 διαφημίσεις και ιχνηλάτες. Αλλά όλα αυτά για να τρέξουν στο background κάνει το YouTube πιο αργό, οπότε κάθε φορά που ανοίγεις μια καινούργια σελίδα όλα αυτά που τρέχουν από πίσω έτσι καθυστερούν τον browser. Οπότε εδώ μας λέει έτσι πόσο χρόνο έχω εξοικονομήσει και πόσα δεδομένα κτλ. Χρησιμοποιώντας τον Brave Browser. Πάρα πολύ σημαντικό. Λοιπόν, αυτό με το βίντεο σήμερα. Σας συνιστώ ανεπιφύλακτα να το χρησιμοποιήσετε. Θα σας αφήσω και link στην περιγραφή του βίντεο για να το κατεβάσετε αν θέλετε. Να μπείτε μέσα στη σελίδα ή μπορείτε να το ψάξετε μόνοι σας, brave.com.
Έτσι. Και να το κατεβάσετε, να διαβάσετε μέσα, να ψάξετε να δείτε τι είναι το break και πώς μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε κατευθείαν. Σας το συνιστώ ανεπιφύλακτα. Έτσι, για να κερδίζετε το παθητικό εισόδημα με τις διαφημίσεις που σας είπα και να είστε προστατευμένοι σε κάθε αναζήτησή σας στο διαδίκτυο. Λοιπόν, αυτά με το σημερινό βίντεο. Όπως πάντα θα χαρώ να δω ερωτήσεις και απορίες σας κάτω στα σχόλια και να απαντήσω σε αυτές. Επίσης μπορείτε να έρθετε από το κανάλι μας το κανάλι μου στο Twitter, έτσι, για να μαθαίνουμε ό,τι νέο ανεβαίνει την ώρα που ανεβαίνει. Έτσι, ότι μαθαίνετε ανεβαίνει κατευθείαν πάνω στο Twitter και αργότερα όταν θα έχουμε χρόνο θα γίνεται και ένα βίντεο στο YouTube. Λοιπόν, παιδιά, αυτό με το σημερινό βίντεο. Ελπίζω έτσι να έγινα αντιληπτός, γιατί σας είπα τώρα τι παίζει με Google και με τα αντίστοιχα Firefox κτλ. Έτσι είναι κρίμα να δίνουμε τα δεδομένα μας και αυτές οι εταιρείες να βγάζουν δισεκατομμύρια και τρισεκατομμύρια εις βάρος μας και εμείς να μην κερδίζουμε τίποτα και να έχουν έτσι τα προσωπικά μας δεδομένα στο διαδίκτυο. Εντάξει. Πρέπει να έχουμε λίγο προσοχή με τα προσωπικά μας δεδομένα. Λοιπόν, αυτά με το σημερινό βίντεο. Ελπίζω έτσι να τα ξαναπούμε σύντομα. Όποτε θα έχω χρόνο θα ανεβάσω το επόμενο βίντεο. Έτσι αναμένονται πάρα πολύ σημαντικά βίντεο. Έχω πάρα πολύ ενδιαφέρον θέματα για το μέλλον. Και ελπίζω λοιπόν να τα ξαναπούμε σύντομα. Οπότε μέχρι το επόμενο να είστε όλοι καλά και τα λέμε στο επόμενο. Γεια σας.